Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Ελπίζω να είστε πάρα πολύ ωραία. Εγώ είμαι η Ιώτα, σήμερα όμως δεν φαίνομαι, αλλά θα σας δείξω πάρα πολύ όμορφα και εύκολα σκουλαρίκια, το πώς μπορούμε να φτιάξουμε μόνοι μας στο σπίτι. Καταρχάς να εξηγήσω ότι δεν είμαι επαγγελματίας αυτό που κάνω, είναι κάτι που μου αρέσει, οπότε θα σας δείξω το δικό μου τρόπο πώς φτιάχνω εύκολα σκουλαρίκια. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και να σας πω τα υλικά που χρειαζόμαστε. Καταρχάς χρειαζόμαστε τα εργαλεία μας, το βασικότερο, για να ξεκινήσουμε την εργασία μας. Δεύτερο, θα χρειαστούμε κάποιες γράνες, είναι αυτές εδώ πέρα, είναι χρυσές γιατί υπάρχει και σε ασήμι, υπάρχει και σε χρυσό, αλλά εγώ επειδή σήμερα θα φτιάξω τα σκουλαρίκια που θα είναι κοντά σε αυτά τα χρώματα του χρυσού, οπότε έχω πάρει αυτά εδώ τα πιλίτσες, χαντρούλες δηλαδή στην ουσία, διακοσμητικές. Αυτό ήταν το ένα σετ που σας έδειξα και άλλο ένα σκουλαρικάκι που θα φτιάξουμε θα είναι με βάση αυτά εδώ πέρα. Είναι αυτά εδώ. Ελπίζω να τώρα να φαίνονται κανένα, προσπαθώ να κάνει focus η κάμερα. Λοιπόν, και θα χρειαστούμε και τα γατζάκια μας. Αυτά. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε να σας πω πώς ξεκινάμε όλη αυτή τη διαδικασία. Καταρχάς, παίρνουμε τη γράνα μας και ξεκινάω να φτιάχνω το σκουλαρικάκι μου. Θα τοποθετήσω ένα-ένα, γιατί οι χαντρούλες αυτές έχουν κάποιες τρυπούλες εσωτερικά μέσα, εάν δείτε, και θα βάζω ένα-ένα μέσα στην γράνα. Θα τα περνάω δηλαδή εσωτερικά μέσα και θα βάζω και τα διακοσμητικά στη μέση, όπως φαίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, θα το τοποθετήσω ένα-ένα στη σειρά. Θα φτιάξω ένα πολύ όμορφο σχεδιάκι, ήδη αρχίζει και γίνεται. Ωραία, τέλεια. Και βάζουμε και το τελευταίο μας και την τελευταία μας χαντρούλα και είναι έτοιμο. Ορίστε, ήδη αρχίζει και σχηματίζεται το σκουλαρικάκι. Θα προσπαθήσω λιγάκι να το ισιώσω. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε στο κάτω μέρος του, εδώ που ήταν η βάση του, προσπαθώ τώρα να κάνει λίγο focus, ok. Εδώ τώρα, στο πάνω μέρος, για να το ασφαλίσουμε, να το κλείσουμε δηλαδή, να σας το δείξω λίγο πιο καλύτερα, θα πάρω αυτό εδώ το εργαλείο, το οποίο έχει αυτή τη μητούλα η οποία ξεκινάει από χοντρό προς το ψηλό, και θα σταματήσω σε αυτό εδώ το σημείο πάνω και αυτό που θα κάνω είναι το εξής. Όπως είναι εδώ, για να μην κουνηθούν οι χαντρούλες, θα γυρίσω το πάνω μέρος της γράνας στα δεξιά από αυτή τη μεριά, ok, και μετά θα γυρίσω λίγο στη μέση το εργαλείο μου. Αυτό, θα κάνω ένα μισό κύκλο ας πούμε. Και αυτό που θα κάνω είναι, θα πιάσω πάλι το πάνω μέρος της γράνας και θα το πάω αριστερά, αυτό εδώ, και με τη βοήθεια τώρα της πένσας θα γυρίσω προς αυτή τη μεριά από κάτω για να μπορεί να κάνει αυτόν τον κύκλο. Αυτό ήτανε. Εδώ, σε αυτό το σημείο. Τώρα εγώ εδώ, με το κοφτάκι μου, θα πάω και θα κόψω εσωτερικά μέσα και βάζω και χεράκι για να μην πετεχτεί πουθενά. Και θα κόψω αυτό εδώ, το κομματάκι που μας πέρασε και έμεινε εδώ, έτσι. Και είναι έτοιμο. Τώρα τι θα κάνω? Όπως είναι, θα πάρω το γατζάκι και θα περάσω εσωτερικά μέσα από την ανοιχτή τρυπούλα που έχουμε αφήσει από τη γράνα μας, και το μόνο αυτό που θα κάνω είναι να κλείσω τη γράνα προς τα μέσα, σε αυτό εδώ το σημείο, και είμαστε έτοιμοι. Αυτό ήτανε. Ορίστε. Εύκολο, απλό
και γρήγορο. Πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Παίρνω τη γράνα, περνάω πάλι τις χαντρούλες, μία-μία στη γράνα. Φτιάξουμε τώρα άλλο ένα σκουλαρικάκι διαφορετικό. Ωραία. Και τώρα εδώ πάλι θα περάσουμε αυτό το εργαλείο εδώ, όπως φαίνεται εδώ. Προσπαθώ δηλαδή, γιατί είμαι και αριστερό χέρι. Λοιπόν, και τι θα κάνω? Θα στρίψω πάλι δεξιά. Τώρα εγώ επειδή είμαι αριστερή θα το κάνω δεξιά. Όσοι είναι δεξιόχειροι με αυτό το χέρι και πιάνουν με αυτό το εργαλείο θα το κάνουν αριστερά. Λοιπόν, θα γυρίσω λίγο στη μέση, θα κάνω αυτόν τον κύκλο. Μπορώ να το κάνω και με το χεράκι μου άμα θέλω. Δηλαδή εγώ μπορώ να το κάνω και με το χέρι. Αυτό, ορίστε. Νομίζω πως φαίνεται. Και με το κοφτάκι μου θα πάω να κόψω εδώ στο τελείωμα, εδώ εσωτερικά μέσα. Ορίστε, αυτό είναι. Και θα πάω να πάρω πάλι το γατζάκι μου, θα το περάσω εδώ. Και αυτό που θα κάνω είναι να κλείσω τη γράνα, ώστε να μην φύγει το σκουλαρικάκι, για να μπορεί να σταθεροποιηθεί. Ορίστε. Αυτό ήταν. Εύκολο και απλό. Ελπίζω να φαίνεται. Αυτό ήταν. Λοιπόν, και όπως θα σας δείξω τώρα, γιατί ήδη είχα φτιάξει εγώ τα πρώτα σκουλαρικάκια από το σετ, είναι έτοιμα και ελπίζω να σας αρέσουν. Εύκολα και απλά. Λοιπόν, εύκολα και απλά φτιάξαμε τα υπέροχά μας σκουλαρικάκια και είναι έτοιμο να φορεθούν. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα με ένα καινούριο βιντεάκι. Να είστε καλά, φιλάκια πολλά, γεια σας!